όλο τον δρόμο. Ας έπαιρνες λεωφορείο. Δεν είχα λεφτά για εισιτήριο. Πλάκα μου κάνεις. Όχι. Ξόδεψες το 50. Ναι. Εσύ αποκλείεται. Αφού εσύ είσαι τσιγκούνα. Δεν είμαι τσιγκούνα. Είσαι. Δεν είμαι. Θα χαλάμε για προσωπικά έξοδα για πόρτες και για καφέτες μόνο μέχρι 50 ευρώ το μήνα. Το πες ή δεν το πες? Το είπα που να μην το έλεγα. Να τώρα που εσύ δεν έχεις. Τι θα κάνεις μωρή, θα στριφογυρίσεις με ένα θερμός γεμάτο καφέ και θα πηγαίνω έρχεσαι στην Αθήνα σαν την άτυχη κατάρα. Ναι. Σκρούς. Σταμάτα, παιδάκι μου. Έπρεπε να βάλω ένα πρόγραμμα στα έξοδά μου. Τουλάχιστον μέχρι να βρω δουλειά. Δεν μπορώ συνέχεια να ζητάω να μου στέλνει η μάνα μου. Κι άλλωστε το ξέρεις πολύ καλά ότι όταν δίνω έναν όρκο δεν τον πατάω ποτέ. Είπα ότι θα χαλάω μόνο μέχρι 50 ευρώ το μήνα και θα το κάνω. Δεν ξέρω, την Καμίλα είσαι. Λίλη! Πάρε με, Δήμητρα. Πάρε με, Δήμητρα. Πάρε με, Δήμητρα. Και εσύ το πήρες, Δήμητρα. Τι να κάνω, μωρέ, να πάθει εκεί να κρυώνει. Ναι. Μην πάθει και μια πούντα το φορεματάκι. Είδες που με καταλαβαίνεις. Αλίμονο. Αλίμονο. Δεν με έχουν φωνάξει εμένα φορέματο στον δρόμο. Ξέρω. Να στο δείξω. Βρίσκεται στο ψυγείο. Ποιο το φόρεμα? Γιατί? Παγάκι. Ποιο παγάκι? Βρίσκεται στο ψυγείο. 6 γράμματα. Παγάκι. Α, καλά, εσύ το φαντάσου. Όταν πρόκειται για ραντεβού με γκόμενο, δεν πιάνει ο όρκος. Λίλα, βρε, Λιλάκο μου, δώσε μου εσύ, θα γίνω ρεζίλη. Όχι, πολλά 10 ευρώ μόνο. Θέλει και 10 ευρώ το άτομο. Καλή που να τα βρω τόσα. Και εσύ τα χάλασες. Σχεδόν. Και λες για μένα μετά. Εγώ δεν ήθελα, εσύ με ανάγκασες. Και δηλαδή δεν έχεις τίποτα? Έχω. 3 ευρώ. 3 ευρώ. Μόνο. Μόνο. Σου φτάνουν για ένα κουτί τσίχλες. Καλό μωρέ, και για ένα καφεδάκι καλά είναι. Σε ποια χώρα? Κοριτσάκι μου. Άστο. Αφού βλέπεις ότι δεν μας θέλει. Θα χάσεις τώρα εσύ το ραντεβού για μια βλακεία που σου ήρθε να πεις. Εγώ τον όρκο μου δεν τον πατάω. Πάτα τον ρε, πάτα τον και ξεκόλα. Η ζωή είναι μικρή. Δεν τον πατάω. Και εγώ δεν σου δίνω τα 3 ευρώ. Γαμώ τη φτώχεια μου γαμώ. Σιγά ρε Καμίλα. Θα σου μην το δείχνω. Ναι, αλλά σου αρέσει ο τύπος. Ναι, μου άρεσε. Δείξου το. Πώς? Έλα μωρέ, αυτοσχεδίασε. Εκεί που θα τον έχεις στην καρέκλα και θα του κόβεις την ψαλίδα, να του πιάσει τη συζήτηση. Και τι να του πω? Πες του για τα μαλλιά. Ωραία κουτσίδα, πόσο καιρό τα μάκρυνες, και εγώ θέλω αλλά έχω αδύναμη τρίχα. Αυτά που λέμε όλες. Τι λες μωρή, μια χαρά είναι τα μαλλιά μου, δεν έχω αδύναμη τρίχα. Ναι, αλλά αυτός δεν το ξέρει. Ναι, αλλά αφού δεν το πω. Ψέματα θα πει τρεμπούρλο για να πιάσει τη συζήτηση. Δεν θα σου κάνει και εξέταση DNA να δει τις τρίχες σου. Η αρχή να γίνει. Και μετά? Μετά κάτι θα βρεις. Πρώτα για τη μουσική. Για τους Motorhead. Δεν τους ξέρω. Δεν μπορεί να μην έχεις ακούσει ούτε ένα τραγούδι τους. Μπορεί να έχω ακούσει, αλλά δεν τους ξέρω. Ωραία, ακόμα καλύτερα. Θα σου τα μάθει αυτός. Αφορμή για να βγείτε. Αχ, ωραία. Θα πάμε στη συναυλία τους. Πας καλά, ρε Λιλή. Γιατί? Δεν τραγουδάνε αυτούς όπως Συντώνιο, παιδάκι μου, είναι ξένοι. Ξέρω αγγλικά. Ναι. Είναι σε άλλη χώρα. Ωραία. Το καλοκαίρι που θα έρθω στη Μαλακάσα. Λες βρε Μαλακάσα και κάθομαι και θα πω τι λες. Είναι η μητέρα σου. Από την Κοζάνη. Όχι από τους Κοκουμπάουνες. Από πού? Στην Κοζάνη δεν μένει, παιδάκι μου. Από πού ήθελες να σε πάρει? Ωραία, και τι ήθελε? Δεν ξέρω, ήθελα να την πάρεις τηλέφωνο. Ναι, σιγά με την πάρω. Γιατί? Δεν καταλαβαίνεις τι θέλει. Όχι, δεν καταλαβαίνω τι θέλει. Θέλει να με φιλιώσει με τον Αντώνη. Τον αδερφό σου? Ναι. Πάλι δεν μιλάτε? Πάλι. Ωραία. Με τον αδερφό σου δεν μιλάς. Με τη μητέρα σου μιλάς ακόμα. Είναι μόνη της η κακομοίρα και θέλει να μιλήσει με το κοριτσάκι της. Ναι, το κοριτσάκι της. Από τότε που μας παράτησε ο πατέρας μου και έφυγε στο Καναδά με την κόμενα, εκείνη έμεσα με τα μούτρα στο καλοκαίρι της. Μην του δημιουργηθεί κανένα ψυχολογικό πρόβλημα. Το μαμόθρεπτο και εγώ έπρεπε να είμαι δυνατή της παρέας. Έλα μωρέ, έτσι γίνεται με τα αγόρια. Ναι, η αιώνια δικαιολογία. Τέλος πάντων, ο πατέρας σου έφυγε και πάλι. Η μητέρα σου μωρή δεν σου φταίει. Φταίει που ανησυχούσε περισσότερο για τον Αντώνη αντί για μένα. Και αυτό συνέχεια πίσω από ένα φουστάνι είναι. Πήγε και παντρεύτηκε την άλλη τη Μαγδάλο. Χιουμοράκι, Ναι, να περάσει η ώρα. Το πήρε στη δουλειά του πατέρα της και σε ζωή χαρισάμενη. Πασάς. Τον έχει βάλει στο βρακί της, παιδί μου, και για την αδελφή του ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Τέλος πάντων, εγώ λέω να τον πάρεις τηλέφωνο και να τα ξαναβρείτε. Αυτός δεν με παίρνει. Βρέονται στη γιορτή μου, δεν σηκώνει το χέρι του να πάρει ένα τηλέφωνο.
Καλά για γενέθλια. Δεν το συζητάμε. Αυτός δεν πρέπει να θυμάται τα δικά του. Περασμένα, ξεχασμένα. Όπως το είπες. Ξεχασμένα. Χαίρομαι τα δέοντα και την κοινωνία. Ισόβιο είσαστε. Τάπος. Ουάου! Είμαι σίγουρη ταιριάζουμε. Ναι. Δεν ξέρω ακριβώς με τα ζώδια, δεν τα πάω και τόσο καλά, αλλά είμαι σίγουρη ότι ταιριάζουμε. Τι κάνεις εσύ, παιδάκι μου? Έτσι δεν μου είπες. Σου είπα εγώ για ζώδια. Ναι, το πρώτο που ρωτάνε, ξέρω. Κάτσε πρώτα να δούμε για ποιο λόγο ήρθε καλή μου και μετά τα λέτε. Πείτε μου παρακαλώ στους ακούς. Ξέρετε Δήμητρα, είναι λεπτό το ζήτημα οικογενειακής φύσεως. Αφορά τον πατέρα σας. Το είπαμε αυτό, τι έπαθε? Είναι νεκρός. Μάλιστα. Στεναχωρέθηκες μωρέ? Όχι. Όχι. Μην με παρεξηγήσετε, αλλά όχι. Δεν στεναχωρήθηκα καθόλου. Πάνε πάνω από 20 χρόνια που έχει φύγει και ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Είναι σαν να μην το γνώρισα ποτέ. Και τώρα μου λέτε να στεναχωρηθώ κιόλας. Μωρέ καρφί δεν μου καίγεται. Και εγώ δεν και τα καρφιά. Εγώ όμως πρέπει να ειδοποιήσω και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας. Τη μητέρα σας και τον αδερφό σας. Να τους ενημερώσετε, θα χαρούν πολύ. Καλά τη μάνα μου θα την πάρω εγώ τηλέφωνο, οπότε θα της το πω. Πολύ ωραία. Να της πείτε και για την κληρονομιά. Ποια κληρονομιά? Ο πατέρας σας Δήμητρα πριν πεθάνει άφησε διαθήκη. Η οικογένεια που δημιούργησε στον Καναδά παίρνει το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας. Όμως σας έχει θυμηθεί και εσάς και σας αφήνει ένα χρηματικό ποσό. Πόσα? 50.000 ευρώ. Πόσα? 50.000 ευρώ. Ουάου! Μπαμπούλη μου! Γιατί μου το κάνεις αυτό? Με άφησες μοντάκι χωρίς την αγκαλιά σου. Έλα, ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω, πατέρα, έχασα όχι τα κλειδιά μου. Και εγώ μια φορά κύριε παυτέ μου. Κοντός Ναι, παρακαλώ. κοντά μου, έχασα τα κλειδιά μου και να ψάχνω να τα βρω και να μην μπορώ να τα βρω. Καλά. Εγώ πονάω. Πόνα. Αχ, μπαμπούλη μου! Με άφησες μοντάκι μου στην παγωνιά. Έλα μωρέ, δεν κάνει κρύο. Έφτιαξε ο καιρός. Τέλος πάντων. Όπως καταλαβαίνετε, το ποσό αυτό προορίζεται και για τους τρεις. Ποιους τρεις? Εσάς, τη μητέρα σας και τον αδερφό σας. Τι να τα κάνουμε τα λεφτά, κύριε Ψηλέ μου? Κοντός παρακαλώ. Εδώ χάσαμε τον άνθρωπό μας, τον πατέρα μας, την κολόνα του σπιτιού μας. Μας μιλάτε για χρήματα. Είναι θλιβερό βεβαίως. Και θα έπρεπε να τρέπεστε να το ξέρετε. Εγώ γιατί? Μα δεν τα λέμε από το μέσα αυτά, κυρία μου. Άνθρωποι είμαστε. Έχουμε καρδιά. Μπορεί να πάθαινα κάτι. Προετοιμάστε με λίγο. Μα εγώ προσπάθησα να σας, αλλά... Μπαίνετε έτσι μέσα με μία άνεση και μας λέτε ότι ο Αριστοβαίνης Τιμολέων είναι νεκρός. Έτσι απλά. Αριστίδης. Κάνε μας και παρατήρηση τώρα. Με συγχωρείτε. Το βλέπεις ότι πονάω. Δεν είχα τέτοια πρόθεση. Αλλά ο πατέρας σας... Ήταν ψηλός. Ήταν γλυκός. Είχε τις χάρες όλες. Μάλιστα. Βαριά πέτρα σκέπασα απόψε την καρδιά μου. Έλα, ηρέμησε. Τέλος πάντων. Πείτε μου, κύριε. Κόντος. Κύριε δικηγόρε, πώς πέθανε ο πατέρας μου? Στο χώρο εργασίας του πριν από μία εβδομάδα. Πριν από μια εβδομάδα. Και μας το λέτε τώρα? Πώς, ώσπου να διεκπαιρεωθούν όλες οι υποχρεώσεις, περνάει κάποιος καιρός. Και δεν μου λέτε κύριε παυτέ μου. Κοντός. Ναι, με την κληρονομιά τι γίνεται. Αυτό είναι το μόνο εύκολο. Όλα είναι έτοιμα. Οι υπογραφές σας λείπουν μόνο και τα λεφτά είναι δικά σας. Ποιες υπογραφές? Της μάνας σου, του αδελφού σου και η δική σου. Μέχρι και εγώ το κατάλαβα. Δεν προσέχεις, δεν προσέχεις. Δηλαδή πρέπει απλά να υπογράψουμε και αυτό ήταν? Ακριβώς. Και τώρα δηλαδή αν το κάνετε που λέει ο λόγος, σας γράφω μια επιταγή και πάτε αύριο στην τράπεζα και την εξαργυρώνετε. Έτσι τόσο απλά γίνεται? Μάλιστα. Ναι, αλλά τώρα δεν γίνεται κύριε από αυτέ μου. Γιατί... Κοντός. Κοντός, ναι. Γιατί η μαμά της δεν μένει εδώ, μένει στη Κοζά. Στην Κόζα Νόστρα. Είναι μια καφετέρια
καφετέρια, δεν τη θυμάσαι, η Κόζα Νόστρα. Ναι. Μια καφετέρια που λέγεται έτσι. Κόζα Νόστρα. Πάρα πολύ ωραία. Έχει και πολύ ωραία θέα. Μια θέα να δείτε, κύριε δικηγόρε μου. Μέχρι τη θάλασσα. Πάρα πολύ ωραία. Έχει και ωραίο καφέ. Έχετε πάει ποτέ? Να πάτε οπωσδήποτε, σας το συνιστώ. Εμένα μου είχε, δεν έχεις πάει εκεί. Κύριε μου, Θα σε πάω. καλά. Θα αρχίσει να γυρίσει. Ποιος? Η μητέρα σας. Ναι, βέβαια, όπου να είναι θα γυρίσει. Ωραία λοιπόν. Με ρωτώντε. Όχι, δεν μπορείτε να την περιμένετε. Άλλωστε θα αργήσει. Μα μου είπατε πώς θα αργήσει. Άσε τι είπα. Μανάδες, ξέρεις πώς είναι τώρα. Να τώρα πριν λίγο έφυγε. Αφού όταν χτυπήσατε το κουδούνι, νομίζαμε πως ήταν αυτή και ξέχασε κάτι και γύρισε να το πάρει. Αχ, ναι, και εγώ μια φορά είχα ξεχάσει πάλι τα κλειδιά μου. Και να βαράω τις πόρτες αυτή να κοιμάται, να μην ακούει, να την παίρνω στο κινητό. Και να μην ακούει, να παράει. Κάτσε λίγη μου! Καλά. Πρέπει να ενημερώσω και τον αδελφό σας. Α, δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος. Θα τον ενημερώσω εγώ εκ το προσώπως, αφήστε το σε μένα. Πρέπει να υπογράψει και εκείνος. Βέβαια, μην ανησυχείτε, όλα θα γίνουν. Όχι όμως τώρα. Κυρία μου, είπαμε δεν γίνεται. Κύριε γυναίκα, θα τριγυρνάει στους δρόμους με δύο ορφανά. Πώς σας πάει η καρδιά. Εδώ κάτω και ένας άνθρωπος, μια ζωή, ένας πατέρας. Και πώς θα γίνει δηλαδή. Να ξανάρθετε εσείς εδώ. Εγώ πότε. Μετά το απόγευμα. Μα τι ώρα. 6, 7, 8, τι ώρα θέλετε. Ξέρετε κυρία μου, εγώ έχω κι άλλες δουλειές να κάνω. Αχ, τι δουλειές. Του γράφιλου. Μα γι' αυτό ακριβώς το λέω και εγώ, κυρία μου. Πηγαίνετε να κάνετε τις δουλειές σας και μετά το απόγευμα που θα είναι όλοι εδώ, ερχόσαστε και τα κανονίζουμε. Θα είναι και ο αδελφός σας. Παρακαλώ. Αυτά που λέτε, κύριε κοντέ μου. Άλλες να είναι στα χωρίσματα και εμείς να μην έχουμε ένα νόμο να ακουμπήσουμε την αστραφτερή προσωπικότητά μας. Είναι θλιβερό βεβαίως να χωρίζει ένα ζευγάρι. Ναι, για τον αδελφό της δεν με νοιάζει. Αυτός δουλεύει σε μια εταιρεία, ή θα βρει άλλη ή θα ξαναγυρίσει τη γυναίκα του. Δεν με απασχολεί καθόλου. Με εμάς τις ελεύθερες τι γίνεται. Τι να γίνεται δηλαδή. Να λέω, εσείς που είστε και ψηλός και ωραίος, έχετε κανένα αίσθημα? Όχι. Αυτό τον καιρό είμαι ελεύθερος. Αχ, τέλεια, τέλεια! Είμαι σίγουρη ότι θα περάσουμε πολύ όμορφα. Καλέ. Πώς θα φέρει καμιά φορά αυτή η ρημάδα η τύχη, Είδες. Είμαι σίγουρη ότι έχουμε πολλά κοινά σημεία. Ναι. Ναι. Έχετε φατζαμπούκα? Ορίστε. Εννοώ Facebook. Όχι. Τέλεια! Ούτε εγώ. Θα περάσουμε τέλεια. Λέτε. Λέμε. Α, ωραία κοτσίδα. Ορίστε. Τα μαλλιά σου. Εγώ δεν έχω κοτσίδα. Α, ναι, δεν έχεις. Έχω εγώ. Ναι. Έχω αδύναμη τρίχα. Ναι. Και καμιά φορά τα αφήνω και ελεύθερα. Αλλά δεν θυμάμαι. Δεν ξέρετε τι τρίχα έχετε. Όχι, ναι, ξέρω. Έχω αδύναμη ή δυνατή. Και πόσο καιρό τα μάκρυνα. Μα τι λέτε. Τρίχες. Ορίστε. Το βράδυ. Τι το βράδυ. Τι κάνεις το βράδυ. Κάνεις χομπί. Το βράδυ. Ναι. Νυχτιάτικα. Ναι, εννοώ τι κάνεις το βράδυ, παιδάκι μου. Θυμάμαι. Όχι, πριν από αυτό. Τι κάνεις. Βλέπω τα δόντια μου. Όχι, παιδάκι μου, εννοώ πριν από τα δόντια. Τι κάνεις το βράδυ. Την προσευχή μου. Α, δεν με βοηθάς, δεν με βοηθάς. 50.000 ευρώ. 50.000 ευρώ. Το πιστεύεις. Όχι. Γεια σου ρε πατέρα πλούσιε. Να χαίρεσαι τον τάφο σου. Τι λες, παιδάκι μου, τι είναι αυτό που λες. Και γιατί είπες ότι η μάνα σου μένει εδώ αφού μένει στην Κοζάνη. Και ο αδελφός σου κοιμάται εδώ. Πού κοιμάται. Στη δουλειά πάνε. Ψέματα είπα ρε Βούλιο, δεν το κατάλαβες. Όχι, αλλά γιατί. Θέλω να σου πω, η μάνα μου παίρνει τη σύνταξή της, Ναι. ο αδερφός μου έχει πλούσια γυναίκα, οπότε ποιος μένει. Εσύ. Εγώ που δεν έχω στον ήλιο μοίρα.
Τέλεια. Ουρανοκατέβατα μου ήρθαν αυτά τα λεφτά. Θα αλλάξει η ζωή μας, Λιλάκο μου. Θα αλλάξει η ζωή μας. Εντάξει, παιδάκι μου, για τον αδελφό σου, ας πούμε ότι είναι απολεμμένος και δεν σε νοιάζει. Για τη μάνα σου, μωρή. Τη μάνα σου. Δεν τη σκέφτηκες. Να περάσει και τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής της χαρούμενη με τα λεφτά. Καλά, μωρέ, στη μάνα μου θα δώσω λεφτά. Αλλά όχι όλα. Πόσα, τα μισά. Ούτε τα μισά. Θα της δώσω 10.000 μόνο. Τι είσαι εσύ, ρε. Μια χαρά, ναι, τις φτάνουν. Θα της πω μόνο για το θάνατο και για την κληρονομιά. Τίποτα. Ναι. Και πού τα βρήκες εσύ τα 10.000? Έσπασα το κουμπαρά. Θα βρω κάτι, ρε παιδάκι μου. Θα πω ότι κέρδισα τον Τζόκερ. Άστα τώρα αυτά. Πάρουμε τα λεφτά. Άμα δεν τους το πεις. Θα το κοροϊδέψουμε. Ποιον? Το δικηγόρο, μωρέ. Δεν φάνηκε και εσένα λίγο αφελής. Θα μου κάνεις τη χάρη, φιλενάδα. Εμένα ο δικηγόρος μου αρέσει και όταν θα ξανάρθει θα του ζητήσω να πούμε ραντεβού. Θα σου κόψω τα πόδια. Γιατί? Δεν καταλαβαίνεις, παιδάκι μου. Εδώ παίζονται τόσα χρήματα και εσύ θα τα χαλάσεις όλα για να χάσω ραντεβού. Αχ, κι αν είναι ο έρωτας της ζωής μου. Σιγά μας πλευρίτωσες. Να σου πω, με τόσα λεφτά θα σου πάρω άλλον. Καλά, λέγε. Εγώ θα κάνω τον Αντώνη και εσύ τη μάνα μου. Και εσένα ποιος θα σε κάνει? Ο γείτονας. Θα δεχτεί κανένας από εδώ? Εγώ, παιδάκι μου, θα κάνω αυτόν. Θα υπογράψω και καλά σαν Αντώνης και μετά θα πάω μέσα και θα γυρίσω σαν Δήμητρα. Και θα πετύχει? Ναι, γιατί όχι. Αυτό να μου πεις και να μην πετύχεις, κασίλα σου. Έτσι κι αλλιώς θα δικαιούστε τα λεφτά. Θα έρθει ο αδελφός σου με τη μάνα σου, θα υπογράψουν, μια χαρά. Θα έρθει και ο δικηγόρος. Δεν θα πάρεις 50.000 βέβαια, θα πάρεις 16. Κάτι είναι κι αυτό. Μισή ντροπή του δικηγόρου και μισή δική σου. Μια χαρά το βρίσκω το έργο. Μουστάκι έχεις? Το έβγαλα προχθές. Μουστάκι, παιδί μου, από αυτό που βάζουν τις απόκριες. Όχι, μουστάκι, όχι. Μουσι έχω. Είχαμε τις πέρσι τις απόκριες μοναστήρι. Τι μοναστήρι? Τι μοναστήρι. Καλόγριες και παπάδες. Πάει, έχεις κάνει και καλόγρια. Έλα μωρέ. Οι γυναίκες είχαν ντυθεί παπάδες και οι άντρες καλόγριες. Αυτό έπρεπε να το δω. Δεν έχω το καπέλο. Ποιο καπέλο? Αυτό που φοράνε οι παπάδες. Αυτό το... Το καλυμάκι. Όχι ρε. Αυτό το ψήφα, το μαύρο. Δεν μπορούμε να πάρουμε χαρτόνι και να φτιάξουμε ένα πρόχειρα? Ναι. Από πού? Από το βιβλιοπωλείο. Κοίτα τι λεφτά. Κοριτσάκι μου, τα μόνα λεφτά που μας επιτρέπεται να χαλάσουμε μέχρι τέλος του μήνα είναι τα 3 ευρώ τα δικά μου. Μήπως θες να στα δώσω? Ναι. Ναι, όχι. Γιατί? Ορκίστηκα. Να μην χαλάσεις παραπάνω και να μην μου δώσεις. Και θα μείνω εγώ μέχρι τέλος του μήνα άφραγη. Ποια είναι η τσιγκούνα τώρα? Εσύ. Έχει χάρη που σε χρειάζομαι. Όλοι με χρειάζονται. Καλά. Τι να γίνει? Καλά. Εγώ δεν θα κάνω τη μάνα σου. Έλατε. Έχουμε και αυτό. Σαν να μου έχω μπλέξει. Έχεις καμιά ρόμπα? Τι ρόμπα? Από αυτές που πάρεις λαϊκή. Σιγά μην έχω τέτοιο πράγμα στην τουλάπα μου. Ρόμπα από τη λαϊκή. Είπα μήπως. Ποτέ όμως. Ωραία, πάρε το κουρνούζι. Με τον κουρνούζι, παιδάκι μου, θα εμφανιστώ στο δικηγόρο. Τέλος πάντων, διάλεξε κάτι από τα ρούχα μου. Προτιμώ τον κουρνούζι. Σκαλά. Και με τη μούρη. Ποια μούρη? Έτσι, παιδάκι μου, θα εμφανιστώ στον δικηγόρο. Φορά μάσκα. Το έχω δει σε ταινία. Τι μάσκα? Προσώπου, παιδάκι μου, για να μην φαίνεσαι. Ημέρας ή νύχτας? Ό,τι να είναι. Προτιμώ με χαβιάρι. Καλά, φάτο πρώτα και μετά βάλω το σιμούρι. Λοιπόν, έλα. Άντε, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Σε να κομπλέξει, αγάπη. Χαίρετε. Καλώς τον. Την ευλογία μου, έκνος μου. Με συγχωρείτε. Είχα έρθει και το πρωί. Η δεσποινής Δήμητρα δεν είναι εδώ. Η αδερφή μου, εδώ είναι. Είστε ο αδερφός της. Ο κύριος Αντώνης. Μα δεν ήξερα ότι είστε παπάς. Γιατί εγώ το ήξερα. Πώς είπατε? Τίποτα λέω, τέκνο μου, καθίστε. Καθίστε. Ευχαριστώ πολύ. Σας έχει ενημερώσει η αδερφή σας για το συμβάν? Ναι, παιδί μου, βεβαίως. Είμαι ενήμερη. Ορίστε. Η κατάσταση εννοώ, παιδί μου, είναι σε μένα ενήμερη. Συγγνώμη, αλλά στα αλήθεια είστε παπάς?
Ναι, παιδί μου, πού είναι το πρόβλημα? Όχι, δεν, αλλά πλάνα. Νόμιζα ότι δουλεύατε σε εταιρεία. Εγώ? Ναι. Εταιρεία? Ναι, πώς, βεβαίως. Εταιρεία της Εκκλησίας. Έχει εταιρεία η Εκκλησία. Ναι, βέβαια, πώς δεν έχει. Όλοι έχουν, η Εκκλησία δεν θα έχει. Όλη η Εκκλησία είναι μια εταιρεία. Και μια και το έφερε η κουβέντα, λοιπόν, κύριε... Κοντός. Άνα, γεια σου. Και μια και το έφερε η κουβέντα, λοιπόν, τέχνων μου, θα έπρεπε να ξέρετε πως δεν έχω καμία διάθεση για τα χρήματα της κληρονομιάς. Θα τα παραλάβει όλα η πολύ αγαπημένη μου αδελφή. Να το πείτε αυτό στους ανωτέρους σας, να μην ζητάνε και τα ρέστα μετά. Θα τα πάρει όλα εκείνη. Πολύ γενναιόδορη η προσφορά σας. Εμένα, παιδί μου, δεν με ενδιαφέρουν οι επίγειες ασχολίες. Δική μου απόλαυση είναι η θρησκεία. Ο άνθρωπος και η μερέντα. Άσχετο. Με ενδιαφέρει μόνο το τυπικό του πράγματος. Να υπογράψω και να φύγω. Πού θα πάτε? Εις τα Ιεράσμονας. Έχουμε εσπερινόν απόψε. Με συγχωρείτε, αλλά τώρα που σας βλέπω καλύτερα, κάποιον μου θυμίζετε. Με κατάλαβε. Ξέρετε, κι εγώ όταν ήμουνα μικρός, ήμουνα παπαδάκι. Ας το διάλογο. Πώς είπατε? Όχι, λέω ότι είσαστε καλέ μου. Παπαδάκι. Φόραγα τα άμφια και κουβάλαγα τα εξαυτέρια. Βοήθειά σας. Ψάλετε κιόλας, Τι κάνω? Ψάλετε. Ναι, πώς, βεβαίως. Πρωί, μεσημέρι και βράδυ μετά το φαγητό. Καλώς ήρθατε! Βλέπω στο καθίσατε κιόλας. Να σας προσφέρω ένα νερό, Όχι, δεν. έναν καφέ, ένα αυγό κόκκινο που μου έμεινε από το Πάσχα. Όχι, δεν πειράζει. Εμένα! Ναι, σας περίμενα και έβαλα μια μασκούλα στο πρόσωπό μου για να μπορώ να διατηρούμε, καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω. Δεν παρεξηγώ εγώ, μην ενοχλείστε. Καλοσύνη σας. Να σας συστηθώ. Γιώργος Κοντός, το έμαθα, κάτσε παλικάρι. Από πού το μάθατε? Από τα παιδιά μου. Τα παιδιά μου μου είπαν πως θα έρθετε. Γιατί είπατε πως δεν με περιμένατε, γι' αυτό. Ναι, δεν σας περίμενα τώρα. Περίμενα όμως περιμένοντας να σας περιμένω και είπα, μιας και περιμένω, δεν βάζω μια μάσκα στο πρόσωπό μου να διατηρούμε και να περάσει η ώρα όσο το περιμένω. Μα τι λέτε? Θα πέρασα, ευχαριστώ πολύ. Ναι. Όμως θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Ρώτα με. Ο γιος σας, Ποιος? ο παπάς που ήταν εδώ. Α, ναι, ο μέσα, ο γιος μου. Ναι, ο μέσα. Μήπως ήταν στην Κοκκινιά? Πού? Στην Κοκκινιά, σε μια εκκλησία εκεί. Γιατί ξέρετε, εγώ εκεί μεγάλωσα. Τι να σου πω, παιδάκι μου, δεν το ρώτησα πολύ. Καλά, δεν ξέρετε πού λειτουργούσε ο γιος σας. Αχ, δεν το ρωτάω, παιδάκι μου. Αυτός πάει παντού. Καλέ, πετάει από τρούλο σε τρούλο. Τον ζητάνε από παντού. Κάνει μεταγραφές. Ξέρετε γιατί ρωτάω. Εγώ, όπως σας είπα, μεγάλωσα στην Κοκκινιά. Εκεί λοιπόν κοντά στο σπίτι μου υπήρχε μια μεγάλη εκκλησία που είχε μπροστά μια μεγάλη αυλή. Μαζευόμασταν λοιπόν με τους φίλους μου εκεί στην αυλή της εκκλησίας και παίζαμε ποδόσφαιρο. Μια μέρα λοιπόν, έτσι όπως παίζαμε ποδόσφαιρο, γλιστράω, πέφτω κάτω και χτύπησα το πόδι μου. Ποιο ποδαράκι, παλικάρι μου? Αυτό. Έλα, πες μου, συνέχισε. Ναι. Και έτρεχε αίμα. Πολύ αίμα. Και ο παπάς που ήταν μέσα βγήκε, με πήρε στο ιερό, μου καθάρισε την πληγή, μου την έλυσε για να μην τρέχει αίμα. Αχ, με φρόντισε, καταλαβαίνετε. Καλά έκανε, μπράβο. Όχι, δεν με καταλαβαίνετε. Με γιάτρεψε, πώς να σας το πω. Λυτρώθηκα εκεί μέσα στην εκκλησιά. Ρε, τι παθαίνει ο άνθρωπος. Και από τότε ήθελα να γίνω παπάς. Αλλά ο πατέρας μου δεν ήθελε. Ήθελε να ασχοληθώ με την οικογενειακή επιχείρηση και έτσι έγινα δικηγόρος.
Μπράβο, παιδάκι μου. Και τώρα εμένα γιατί μου τα λες όλα αυτά. Γιατί ο παπάς τότε... Ποιος? Α, ο Μέσα. Ναι. Μπορεί να ήταν ο γιος σας ο Μέσα. Ναι, ο Μέσα. Αυτός θα ήταν. Λέτε. Λένε. Πρέπει να το ρωτήσω. Ρώτα το. Θα πρέπει να κάνεις και εσύ κάτι γι' αυτόν. Του χρωστάς χάρη. Κατά κάποιο τρόπο του χρωστάω χάρη, ναι. Αφού σε γλίτωσε από βέβαιο θάνατο. Όχι και θάνατο. Δεν λες πάλι καλά που σε γιάτρεψε και δεν έπαθε το πόδι σου αυτή την ασθένεια, να δεις πώς τη λένε την ασθένεια στο πόδι. Γαστρεντερίτιδα. Γάγκρενα. Γάγκρενα, αυτό. Ναι. Τελειώνουμε γρήγορα με τα χαρτιά για να πάρουμε τα λεφτά. Αυτό είναι το μόνο εύκολο. Είναι όλα έτοιμα. Μπράβο. Οι υπογραφές σας λείπουν μόνο και τα λεφτά είναι δικά σας. Α, ξέρετε, εγώ είμαι πολύ τυπικός με τη δουλειά μου. Όλα θέλω να γίνονται σωστά. Μπράβο. Αλλά όμως είναι ο γιος σας εκείνος ο παπάς. Ναι, καλέ, αυτός είναι να δεις. Είστε σίγουροι? Α, να σε κάψει. Ορίστε. Σαν τροχονόμος είσαι. Τι λέτε εσείς? Λέμε για τις υπογραφές. Α, ναι. Όπως σας είπα και πριν, κύριε δικηγόρε, και επιτρέψατε μου να σας το ξαναπώ σε περίπτωση που σας διέφυγε, το ποσό της κληρονομιάς θα το πάρει όλο η αδελφή μου η Δήμητρα. Έτσι δεν είναι, μητέρα? Όχι όλο, 40 είπαμε. Τι 40? Παλικάρια από τη Λιβαδιά. Ορίστε. Ναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι πρώτα όμως. Τι πράγμα? Σε ποια εκκλησία ήσασταν πριν 20 χρόνια περίπου? Ήμουνα στην Κορδέλα. Στην Παναγία την Κορδέλα, την Κορδελιάστρα. Μεγάλη χάρη της. Όχι, δεν ήμουνα στην Κορδέλα. Ήμουνα στην πλατεία. Στην κόκκινη πλατεία, στη Μόσχα. Όχι, δεν ήμουνα στη Μόσχα. Ήμουνα στη θάλασσα. Στην Κοκκινιά ήμουνα. Κάτω στη θάλασσα, στον Πειραιά. Με τις βάρκες που κουνιούνται. Ψαλίστηκα. Αλλά εσείς είσαστε. Εγώ πετάμε. Με θυμόσαστε? Όχι. Όχι. Που έτρεχες και κλώτσαγες και το πόδι σου, το γονατό σου. Όχι, το πόδι σου. Και πόναγες. Εγώ είμαι. Καλά σας κατάλαβα. Με κατάλαβες. Ξέρετε, κι εγώ ήθελα τότε να γίνω παπάς. Εσείς με εμπνεύσατε. Μπα, αλήθεια. Ναι. Αλλά ο πατέρας μου δεν ήθελε. Ήθελε να γίνω δικηγόρος. Και να σας πω την αλήθεια, το μετάνιωσα. Το μετάνιωσα πολύ. Γιατί οι δικηγόροι, από ό,τι κατάλαβα, δεν νοιάζονται μόνο για το χρήμα και τις υλικές απολαύσεις. Δεν τους νοιάζει ο άνθρωπος και τα αισθήματά του. Αρκεί να βγάζουν λεφτά. Αφήστε που λένε συνέχεια ψέματα και πουλάνε παραμύθι σε όλους. Ενώ οι παπάδες δεν κάνουν έτσι. Η Εκκλησία δεν νοιάζεται για τις επίγειες απολαύσεις και το χρήμα. Τα δίνει όλα στους φτωχούς και αναξιοπαθούντες. Αμήν. Είναι εγώ, αλλά είναι και αυτό. Το ταχυδρομείο εργάζεται πολύ φθηνή. Με συγχωρείτε. Η Δεσποινής Δήμητρα μου είναι. Εδώ είναι καλέ, δεν τη βλέπεις. Μέσα είναι. Και τι κάνει μέσα? Κοιμάται. Διαβάζει. Κοιμάται ή διαβάζει? Κοιμάται διαβάζοντας. Τυφλό σύστημα. Και τι διαβάζει? Α, το εκρεμές του Φουκώ. Το έμαθα. Το εκρεμές του Φουκώ. Ναι, όχι του Έκο με τα βενζινάδικα. Του Φουκώ. Του Φουκώ. Και είναι καλό? Που το διαβάζει. Όχι, η υπόθεση. Α, καταπληκτική παιδάκι μου. Ένα suspense. Πολύ έρωτας, πολύ αγάπη.
Και όταν το διαβάζει το κοριτσάκι μου, κλαίει. Αχ, και τώρα αυτό κάνει. Κλαίει. Ναι. Και δεν θα υπογράψει. Ήρθε η ώρα. Πώς δεν θα υπογράψετε, ελάτε πρώτα να υπογράψουμε εμείς και μετά πάω μέσα και σας στέλνω να υπογράψω κι εκείνη. Θα ήθελα, δηλαδή, έτσι, για το τυπικό του πράγματος, να μου δείχνατε τις ταυτότητές σας. Για γραφειοκρατικούς λόγους, καταλαβαίνετε. Πώς δεν καταλαβαίνουμε, καλέ, να σας τις δείξουμε. Μα τι λες, μητέρα, έχεις εσύ ταυτότητα? Δεν έχω. Δεν έχετε. Πώς δεν έχει, καλέ? Να, τώρα τέλος στοιχεία έχω εδώ την ταυτότητα της αδερφής μου της Δήμητρας. Ορίστε, τα στοιχεία της. Πολύ ωραία. Η δική σας ταυτότητα? Η δική μου? Εσείς δεν έχετε ταυτότητα? Μα δεν τρέπεσαι αλίερα να τα λες αυτά. Ήσουν και παπαδοπέδι. Παπαδάκι. Βρε δεν πανάσουν και παπαλάμπρενα. Είσαι αμαρτωλός. Αμαρτωλός. Γιατί? Μα δεν έχεις γνώση βλάσφημε πληδίε ότι οι παπάδες δεν έχουν ταυτότητες? Δεν έχουν. Πάψε εσύ μητέρα. Ναι. Γιατί δεν έχω? Μα δεν είναι άνθρωποι αυτοί. Εμείς είμαστε άνθρωποι του Θεού. Μέχρι και όνομα μας αλλάζουν όταν μας χειροτώνουνε. Δηλαδή, εσάς πώς σας λένε? Πάτερ. Πάτερ. Πάτερ Ρίτσα. Τι? Εσείς όμως, κυρία μου, θα έχετε μια ταυτότητα, έτσι δεν είναι? Τι λες, άνθρωπε! Πού θα έχω ταυτότητα! Δεν έχει ο γιος μου από εδώ! Και θα έχει η μητέρα του ταυτότητα! Η μητέρα ενός Αγίου! Θα πήγαινες ποτέ εσύ στην Παρθένο Μαρία να ζητήσεις ταυτότητα! Όχι, δεν θα πήγαινα. Βεβαίως, ποτέ δεν θα πήγαινα, αλλά όμως τι θα γίνει τώρα? Δεν γίνεται να παρακάμψουμε αυτή τη λεπτομέρεια. Γίνεται, πώς δεν γίνεται? Απλά για τους τύπους, καταλαβαίνετε. Χέσε μωρέ τους τύπους τώρα μεταξύ μας! Μαμά! Πού τι! Έχω το διαβατήριο! Έχεις το διαβατήριο! Έχεις το διαβατήριο! Έχω το διαβατήριο! Το δικό σου! Κυριακή, τιμωρία. Κυριακή με λένε. Ναι. Κινκί παρακαλώ. Κινκί να με φωνάζετε. Μ' αρέσει καλύτερα. Μάλιστα. Τελειώσαμε! Αυτό ήταν! Βεβαίως. Ωραία! Πολύ χαίρομαι! Ωραία! Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα επιτρέψατε μου να πάω μέσα και να φωνάξω την αδερφή μου τη Δήμητρα να υπογράψει. Παρακαλώ. Την ευλογία μου, τέκνον μου. Σας ευχαριστώ, Άγιε Παθιά. Αχ, δεν αντέχω άλλο. Έχασα το έτερο νήμιση. Αχ, το παραδέχομαι. Άσε τι λέω στα παιδιά μου. Άσε τι λέω στα παιδιά μου. Εκτός από μάνα. Είμαι και γυναίκα. Και μάλιστα μια γυναίκα γεμάτη όρεξη για ζωή. Ναι. Θα αρχίσετε να βρείτε πολύ άλλον άντρα. Ναι. Άμα μου βρεθεί κάτι καλό δεν θα πω όχι. Αχ, ωραία κοτσίνα. Να είμαι κι εγώ. Τι έπαθα,
πρόλαβα. Τι να προλάβεις, παιδάκι μου, υπέγραψε και έφυγες, τι άλλο παίρνεις. Θέλω να εξομολογηθώ. Τι. Ήθελα να το πω και προηγουμένως, αλλά βιάζονταν με τα χαρτιά και δεν πρόλαβα. Εξομολογήσεις κάνει. Και γάμος κάνε, θες να σε παντρέψουμε. Θέλω να εξομολογηθώ. Σε συγχωρώ εγώ, αδελφή του, με πιάνει. Φέρε το χαρτί. Αμαρτία εξομολογουμένη, ούτε στην αμαρτία. Όλα τα ξέρεις. Εγώ δεν σας την είπα. Έτερον εκάτερον. Σας παρακαλώ. Καταλάβατε τη συγκίνησή μου. Μετά από τόσα χρόνια βρήκα το μέντορά μου. Μέσα σε μια στιγμή κατάλαβα πόσο λάθος ήμουνα, που δεν έκανα αυτό που ήθελα, αυτό που πραγματικά ήθελα. Και όχι να ασχοληθώ με την οικογενειακή επιχείρηση. Θέλω να είμαι αυτός που θα παίρνει τα παιδιά και που δεν θα τα μαλώνει και που θα τους δένει τις πληγές και να ψέλνω κι εγώ μαζί με τους άλλους πιστούς. Τι υπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια. Κύριε Κοντέ! Κύριε Κοντέ! Δεν το πιστεύω, ψέλνει. Κύριε Κοντέ! Καλέ, αυτός ψέλνει, κοντός ψαλμός αλληλούια. Αν δεν πέσουν και εσύ να τελειώνουμε, να ξεπερνάμε. Τι να πω, το ξέρω αυτό, το Μαϊδάνο είναι. Σαν το κράτος απροσμαγητών, επατρίων με κινδύνων ελευθέρωσον. Θα κράξω, δεν μπορώ. Πάρε τα λεφτά. Θα ασχοληθώ με τη σωτηρία των ψυχών. Ατερίτσα! Ατερίτσα! Θέλω να του το πω! Κάτσε κάτω, μην του πεις τίποτα, προσέχετε. Μα πρέπει να του το πω! Πήγαινε να το χωρίσει στην εκκλησία. Σε ποια εκκλησία? Εκεί ψηλά στην κοκκινιά. Μα δεν λειτουργεί! Με συγχωρείτε, αλλά με αυτά και με αυτά. Παρασύρθηκα. Παρακαλώ. Επιτέλους. Άντε κι εγώ. Με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε. Επιτέλους το καταφέραμε. Η ψυχή μου το ξέρει. Άντε τώρα να γρήγορα να διώξουμε κι αυτόν και 50.000 ευρώ δικά μας. Τα 10 είναι δικά μου. Δικά σου. Ναι, εννοώ της μητέρας σου. Εντάξει, 40 τότε. Ούτε 40. Γιατί πάλι. Γιατί είναι τα 150 που θα δώσεις για μπουρμπουάρα. Εντάξει μωρέ, αυτό θα το έδινε έτσι κι αλλιώς. Α, Χριστέ μου. Ευτυχώς δεν μας πήρε χαμπάρι. Ναι, ευτυχώς πέσαμε σε πλάκα. Ναι, μωρέ, το κακομοίρι. Καλά. Κυρίες μου. Αγόρι μου! Έλα! Έλα να υπογράψω κι εγώ έμεινα με το στυλό στο χέρι! Υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα. Μόλις με πήραν από το γραφείο και μου είπαν ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα, υπάρχει ένα θέμα με τα λεφτά. Δηλαδή. Δεν είναι όπως τα υπολογίζαμε. Τι δηλαδή, δεν είναι 50.000 ευρώ. Όχι, 50.000 είναι. Ακριβώς τόσα. Τότε. Απλά δεν είναι σε ευρώ. Δηλαδή, Και τι είναι. Σε δραχμές. Τι είναι. Ο πατέρας σου Δημητρά έλειπε πολλά χρόνια από την Ελλάδα και προφανώς δεν σκέφτηκε ότι άλλαξε το νόμισμα ή τα υπολόγισε λάθος. δηλαδή, έχει αφήσει μόνο 50.000 δραχμές. Ναι, αλλά μην νομίζετε, αυτά τα λεφτά κάποτε ήταν πολλά λεφτά. Οπότε, Πριν από τον Κινέζο Πρωθυπουργό. το μάω. Δηλαδή, σε ευρώ πόσα είναι. 147 ευρώ. 147 ευρώ. Και θέλεις να δώσεις 150. Αναγκαστικά, ορκίστηκα. Ορκίστηκες.
Να δώσει 150 μπουρμπουάνα θα πάρεις όλα τα λεφτά. Τα πήρα, δεν ακούς. Ναι. Ο όρκος ισχύει, είτε τα λεφτά είναι σε ευρώ και σε δραχμές. Και τώρα δεν πρέπει να του δώσω 150 ευρώ. Είχες, δεν είχες. Θα τα πάρεις, φιλενάδα. Ποια? Τα 3 μου!